προκαλούν κάποιες βλάβες στα αυτιά. Να τις δούμε λιγάκι όμως με τον κύριο Αθανασόπουλο, είναι γιατρός, παιδοδηλά. Τι κάνετε κύριε Αθανασόπουλο, καλά είστε? Είμαι καλά, καλή σας μέρα. Καλημέρα και σε εσάς. Για πείτε μας λιγάκι, ποιοι είναι οι κίνδυνοι οι οποίοι υπάρχουν από την, θα λέγαμε, πολύ ωρή χρήση ακουστικών? Θα λέγαμε οι κίνδυνοι που είναι από το θόρυβο, που είναι και στα πλαίσια του θορύβου και των άλλων δραστηριοτήτων που έχουμε, δηλαδή συμμετοχή σε συναυλίες, αθλητικές εκδηλώσεις, σε επιδείξεις πυρομαχικών. Όλες, ο θόρυβος αποτελεί έναν αόρατο εχθρό μας, γιατί δεν επηρεάζει μόνο την ακοή, επηρεάζει και τη γενικότερη ψυχολογική μας και σωματική μας ακεραιότητα. Δηλαδή επιδρά στην πίεση, στο ζάχαρο, στην πιστικότητα του αίματος, επιδρά στον ύπνο, στις νοητικές λειτουργίες, ενοχοποιείται για πονοκέφαλο, ανικανότητα, κατάθλιψη. Δηλαδή ένας σημαντικός παράγοντας της σύγχρονης. Δεν τα λες και λίγα, θα με συγχωρέσετε που βάζω μια παρένθεση, αλλά δεν τα λες και λίγα όλα αυτά. Πάτε πολύ τώρα έτσι. Δηλαδή βλέπω ότι έχει αρκετά δυνατές επιπτώσεις, θα έλεγα, ο θόρυβος. Δεν είναι αστεία. Ναι, δεν είναι αστείο πράγμα. Και ας περιοριστούμε λίγο τώρα στην ακοή, τι γίνεται με τα παιδιά και τους νέους ενήλικες. Περίπου έχει υπολογιστεί ότι το 60% των εφήβων και των νεαρών ενηλίκων υπερβαίνουν τη συνιστόμενη ημερήσια έκθεση στο θόρυβο. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα σε παιδιά σχολικής ηλικίας να εντοπίζουμε προβλήματα ακοής περίπου στο 14%. Δηλαδή, αν κάνουμε ένα ακόογραμμα στα παιδιά σχολικής ηλικίας, τουλάχιστον σε μια συχνότητα θα έχει επηρεαστεί. Είναι μεγάλο ποσοστό αυτό και προφανώς μεγάλη συμμετοχή σε αυτή την κατάσταση έχουν και τα ακουστικές και διάφορες συσκευές ακρόασης που χρησιμοποιούν. Ανεβάζουν την ένταση και εκτός από την ένταση είναι και ο χρόνος που υποβαλόμαστε σε αυτή τη διαδικασία. Να ρωτήσω κάτι. Πώς καταλαβαίνουμε ότι το μέγεθος της έντασης, η δύναμη έτσι που λέμε και στον ήχο, πώς καταλαβαίνουμε ότι είναι ιδανική, δηλαδή πού πρέπει να το αφήσουμε, ας πούμε? Έχουμε κάποιο τρόπο που να πούμε ότι μέχρι εκεί δεν θα μας επηρεάσει στην ακοή μας ο ήχος? Ναι. Πρέπει να μπορούμε να ακούμε όταν κάνουμε ακρόαση μια συσκευής. Δηλαδή να ακούμε το περιβάλλον, Όταν μπορούμε και ακούμε ταυτόχρονα, τότε δεν κινδυνεύουμε. Και προφανώς πρέπει να κάνουμε διαλύματα. Να μην έχουμε δηλαδή συνεχώς τα ακουστικά στα αυτιά μας. Δηλαδή και χρονικά διαλύματα. Ένας άλλος κανόνας είναι να βάλουμε την ένταση στο 60% για 60 λεπτά. Μάλιστα. Ερώτηση τώρα. Αλλάζω λιγάκι θέμα. Υπάρχουν αυτές οι ψήρες που βλέπετε, τα Bluetooth τα λεγόμενα, τα οποία τα φοράμε σχεδόν όλοι πλέον. Που μιλάμε στο τηλέφωνο μας, έτσι. Μπορεί να μην ακούμε τραγούδια, μπορεί να μην τα έχουμε πάρα πολύ δυνατά, αλλά τα έχουμε πάρα πολλές ώρες μέσα στα αυτιά μας αυτές τις ψήρες. Εκεί υπάρχουν κίνδυνοι, εκτός από το σκέλος του ήχου. Δηλαδή, μπορεί να δημιουργήσει κάποια μόλυνση, κάτι, το οτιδήποτε. Η ψήρα αυτή που τη βάζουμε στα αυτιά μας. Ναι, βέβαια. Μπορεί να δημιουργήσει φλεγμονές στον εξακουστικό πόρο. Είτε μικροδιακές, είτε απομύκητες. Καλό είναι όταν τις χρησιμοποιούμε να έχουμε τα χέρια μας πάντα να είναι πολύ καθαρά, να τα έχουμε περάσει με σαπούνι και αυτά να κάνουμε μια στοιχειώδη απολύμανση. Μάλιστα. Άρα θα πρέπει να είμαστε τακτικοί στην καθαριότητα αυτών των ακουστικών. Τώρα δεν ξέρω αν υπάρχουν και ειδικά υγρά, να πω την αλήθεια, γιατί αυτά δεν μπορούν να βραχούν. Όπως καταλαβαίνετε, είναι ηλεκτρονικές συσκευές. Άρα λίγο ενόπνευμα, ας πούμε, και να το περάσουμε, βοηθάει. Θα βοηθούσε πολύ, πάρα πολύ. Μάλιστα. Και πρέπει να είναι όσο δυνατόν πιο ατραυματικά η τοποθέτησή τους. Πιο ατραυματική. Γιατί όπως εισάγονται στον έξω ακουστικό πόρο, μπορεί να γίνει μια εκδορά. Ο έξω ακουστικός πόρος έχει μικρόβια από τη φύση του. Είναι η φλωρίδα του. Οπότε και ο τραυματισμός είναι η φλωρίδα του πόρου, θα μας κάνει μια εξωτερική οτίτιδα. Μάλιστα. Υπάρχει κάποιος χρόνος ο οποίος θα έλεγα ενδεδειγμένος στο να τα φοράμε ή όχι? Δηλαδή θα πρέπει να τα βγάζουμε, ας πούμε, κάθε μία ώρα, να έχουμε το νου μας, ας πούμε, κάθε 2 ώρες.
Έχετε εσείς κάποια εικόνα? Όσο αφορά τις φλεγμονές ή όσο αφορά τις φλεγμόνες, για τις φλεγμόνες αφήστε τον Νίκο. Πάμε στις φλεγμονές. Για τις φλεγμονές. Η προϋπόθεση είναι να είναι αυτό που σας είπα νωρίτερα, να είναι η συσκευή όσο να τον τεθειμένη σε λιγότερα μικρόβια και να μπαίνει ατραυματικά. Από εκεί και πέρα προφανώς κάθε μια ώρα, μια μισή πρέπει να ξεκουραζόμαστε. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσω κύριε Θανασόπουλο, να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή σας μέρα. Να είστε καλά. Γεια σας.